Κυρίες και κύριοι, καλώς ήρθατε στην ΑΜΕΓΑ TV για άλλη μια φορά. Το σημερινό μας θέμα, το ποδόσφαιρο. Θα μιλήσουμε για το παγκόσμιο κύπελλο. Μάλιστα, είναι ένα παιχνίδι το οποίο δεν έχω καμία σχέση, αλλά έχω κάνει μερικές μελέτες. Θα μιλήσουμε για τα groups, θα μιλήσουμε για τις ομάδες οι οποίες έχουν παίξει, θα μιλήσουμε για αυτές που έχουν κερδίσει και για αυτές που έχουν χάσει και θα δούμε ποιες ομάδες έχουν περάσει στα προημιτελικά. Μείνετε μαζί μου, μη φύγετε. Έχουμε δει λοιπόν και το τελευταίο παιχνίδι απέναντι της Κολομβίας με την Αγγλία, το οποίο τελείωσε 1-1, αλλά είχε κερδίσει η Αγγλία στα πέναλτις, όπου η Αγγλία είχε σκοράρει 4 πέναλτις και η Κολομβία 3. Θα έχουμε 2 ημέρες διακοπές, γι' αυτό αν δεν έχετε σιδεροπούλα φτιάξτε την. Το επόμενο παιχνίδι θα είναι στις 6 Ιουλίου. 6 Ιουλίου λοιπόν θα δούμε την Ουρουγουάη να παίζει με την Γαλλία, επίσης την Βραζιλία με το Βέλγιο. Θα περάσουμε να δούμε τις ομάδες, θα περάσουμε να δούμε ποιες ομάδες έχουν παίξει, ποιες έχουν χάσει, ποιες έχουν κερδίσει. Πριν περάσουμε όμως αυτό, θα ήθελα να σας πω ότι αυτός και αυτός δεν νομίζω να ξαναπαίξουν σε παγκόσμιο πρωτάθλημα, γι' αυτό είμαι σίγουρος, γιατί αυτός είναι 33 ετών, αυτός είναι 31 και όχι μόνο αυτό, υπάρχει νέο αστέρι στην πιάτσα, το οποίο θα σας αποκαλύψω λίγο αργότερα. Για να δούμε λοιπόν τις ομάδες, τις 8 ομάδες που αποτελούνται από 4 ποδοσφαιρικές ομάδες. Η πρώτη ομάδα αποτελείται από την Ουρουγουάη με 9 πόντους, τη Ρωσία με 6 πόντους, τη Σαουδική Αραβία με 3 πόντους, και την Αίγυπτο με 0 πόντους. Η δεύτερη ομάδα αποτελείται από την Ισπανία με 5 πόντους, την Πορτογαλία με 5 πόντους, το Ιράν με 4 και το Μαρόκο με 1 πόντο. Η τρίτη ομάδα αποτελείται από τη Γαλλία με 7 πόντους, τη Δανία με 5 πόντους, το Περού με 3 πόντους και την Αυστραλία με 1 πόντο. Περνάμε τώρα στην τέταρτη ομάδα. Αποτελείται από την Κροατία με 9 πόντους, την Αργεντινή με 4, την Νιγερία με 3 και την Ισλανδία με 1 πόντους. Η πέμπτη ομάδα αποτελείται από την Βραζιλία με 7 πόντους, η Σουίτσλαντ 5 πόντους, η Σουίτσλαντ, δηλαδή η Ελβετία, με συγχωρείτε, με τη Σερβία 3 πόντους και την Κώστα Ρίκα με 1 πόντο. Η έκτη ομάδα αποτελείται από την Σουηδία με 6 πόντους, από το Μεξικό με 6, την Νότια Κορέα με 3 και την Γερμανία με 3 πόντους. Η έβδομη ομάδα αποτελείται από το Βέλγιο με 9 πόντους, την Αγγλία με 6, την Τινησία με 3 και το Παναμά με 0 πόντους. Και περνάμε τώρα στην τελευταία ομάδα, η οποία αποτελείται από την Κολομβία με 6 πόντους, την Ιαπωνία με 4, την Σενεγάλη με 4 και την Πολωνία με 3 πόντους. Οι αγώνες άρχισαν στις 14 Ιουνίου με τη Ρωσία απέναντι στην Σαουδική Αραβία, όπου το παιχνίδι τελείωσε 5-0 υπέρ της Ρωσίας. Συνεχίζονταν τα παιχνίδια με την Αίγυπτο Ουρουγουάη 0-1, το Μαρόκο με το Ιράν 0-1, Πορτογαλία Ισπανία 3-3, Γαλλία Αυστραλία 2-1, Αργεντινή Ισλανδία 1-1, Περού Δανία 0-1, Κροατία Νιγηρία 2-0, Κώστα Ρίκα με Σερβία 0-1, Γερμανία Μέξικο 0-1, Βραζιλία Ελβετία 1-1, Σουηδία Νότια Κορέα 1-0, Βέλγιο Παναμά 3-0, Τινησία Αγγλία 1-2, Κολομβία Ιαπωνία 1-2, Πολωνία Σινεγάλη 1-2, Ρωσία Αίγυπτος 3-1,
Πορτογαλία, Μαρόκο 1-0. Ουρουγουάη, Σαουδική Αραβία 1-0. Ιράν, Ισπανία 0-1. Δανία, Αυστραλία 1-1. Γαλλία, Περού 1-0. Αργεντινή, Κροατία 0-3. Βραζιλία, Κοσταρίκα 2-0. Νιγηρία, Ισλανδία 2-0. Σερβία, Ελβετία 1-2. Βέλγιο, Τινησία 5-2. Νότια Κορέα, Μέξικο 1-2. Γερμανία, Σουηδία 2-1. Αγγλία, Παναμά 6-1. Ιαπωνία, Σινεγάλη 2-2. Πολωνία, Κολομβία 0-3. Ουρουγουάη με Ρωσία 3-0. Σαουδική Αραβία, Αίγυπτος 2-1. Ισπανία, Μαρόκο 2-2. Ιράν, Πορτογαλία 1-1. Αυστραλία, Περού 0-2. Δανία, Γαλλία 0-0. Νιγηρία, Αργεντινή 1-2. Ισλανδία, Κροατία 1-2. Νότια Κορέα, Γερμανία 2-0. Μεξικό, Σουηδία 0-3. Σερβία, Βραζιλία 0-2. Ελβετία, Κοσταρίκα 2-2. Ιαπωνία, Πολωνία 0-1. Σινεγάλη, Κολομβία 0-1. Πάναμα, Τινησία 1-2. Αγγλία, Βέλγιο 0-1. Και θα περάσουμε τώρα στις τελευταίες 16, οι οποίες ήταν η Γαλλία με την Αργεντινή, το οποίο το παιχνίδι τελείωσε 4-3. Η Ουρουγουάη με την Πορτογαλία 2-1. Η Ισπανία με Ρωσία 1-1, αλλά κέρδισε η Ρωσία στα πέναλτις. 3 πέναλτις έβαλε η Ισπανία και 4 η Ρωσία. Η Κροατία με την Δανία 1-1, κέρδισε η Κροατία στα πέναλτις. 3 πέναλτις η Κροατία και 2 η Δανία. Βραζιλία, Μεξικό 2-0. Βέλγιο, Ιαπωνία 3-2. Σουηδία, Ελβετία 1-0. Κολομβία, Αγγλία 1-1. Κέρδισε η Αγγλία στα πέναλτις. 4 πέναλτις είχε βάλει η Αγγλία και 3 η Κολομβία. Λοιπόν, περνούμε τώρα στα προημιτελικά, όπου προκλήθηκαν η Ουρουγουάη με την Γαλλία. Θα παίξουν στις 6 του Ιουλίου στις 5 η ώρα Κύπρου και ώρα Ελλάδας αντίστοιχα. Μετά θα παίξει η Βραζιλία με το Βέλγιο στις 9 η ώρα Κύπρου και Ελλάδος αντίστοιχα. Στις 7 Ιουλίου θα παίξει η Σουηδία με την Αγγλία στις 5 η ώρα Κύπρου και 5 η ώρα Ελλάδας αντίστοιχα. Και την ίδια ημέρα στις 7 Ιουλίου η Ρωσία με την Κροατία στις 9 το βράδυ, ώρα Κύπρου και Ελλάδας αντίστοιχα. Αυτές λοιπόν ήταν οι ομάδες, κυρίες και κύριοι, που έχουν παίξει μέχρι τώρα. Για να δούμε ποιες ομάδες θα προχωρήσουν. Εγώ πιστεύω ότι φέτος το πρωτάθλημα θα το πάρει η Γαλλία. Έτσι, αν στοιχηματίσετε κάπου, να το έχετε στο μυαλό σας. Και τώρα θέλω, πριν να κλείσω, να σας αποδείξω το νέο αστέρι του ποδοσφαίρου. Πολύ ωραία. Βάρτε λίγο φως ρε παιδιά. Μάλιστα, κυρίες και κύριοι, 19 ετών, Γαλλίας, Κίλιαν Μπάπε. Μπάπε. Αυτός έχει μέλλον μπροστά του. Είναι πολύ μικρός, πολύ ταλαντούχος και τον βλέπω να κάνει περισσότερα χρήματα από αυτόν και αυτόν. Του εύχομαι ό,τι υποθεί. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που με παρακολουθήσατε. Αν βρεθούμε καμιά φορά, ίσως να παίξουμε κανένα παιχνίδι μαζί. Μέχρι την επόμενη φορά που θα είμαστε και πάλι μαζί, να είστε όλοι καλά. Γεια σας. Πριν φύγω όμως, σας παρακαλώ κάντε subscribe,
και μοιραστείτε αυτό το βίντεο με όσους μπορείτε. Σας ευχαριστώ για άλλη μια φορά. Αντίο.